Αν αυτό είναι σπίτι, είναι η πιο minimal κατοικία του κόσμου. Τι γελάς, ρε? Σου είπε κανείς το αστεία. Προφανώς το κρεμίσαν πριν από πολλά χρόνια. Όσα χρόνια είμαι στο νησί, πάντως, σπίτι εδώ ακριβώς, δεν θυμάμαι. Τα παράτα μας, ρε Αφροδίτη, καθέτρες και λίγο. Μήπως πρέπει να σκάψουμε. Δεν πάμε πρώτα να δούμε το άλλο. Εκείνο μπορεί να υπάρχει. Όχι, κοιτάξτε. Η δασκάλα. Η δασκάλα στη γωνία. Έλα, για μένα ήρθε. Την πάνιζα πως με έκοβε, τα περνούσαμε. Μην ψαρώνετε. Καθαρίζω εγώ. Κάτσε. Δεν μας φτάνει το χάλι μας, έχουμε και το γαμίκο. Σας είδα και πριν, ψάχνετε κάτι? Εσένα. Σε όλη μου τη ζωή εσένα, κορίτσι. Γουστάρεις αλλαξοκόλλιες, μπατσούλη? Ρε! Τι σας δει, ρε! Θέλεις τη γυναίκα μου, μαλάκα. Είσαι και πολύ μαλάκας. Γι' αυτό δεν με απαντάς. Τώρα τα πιάσαμε τα λεφτά μας. Μωρό μου, δεν είναι αυτό που νομίζεις. Παράτα με, ρε! Έχεις και το δράσος και το βάζεις και μπροστά στα μούτρα μου. Το τσουλάκι σου. Δεν είμαι αυτό που νομίζεις! Θα σε σκοτώσω. Θα σε ξεμαλιάσω, βρε. Θα σε ξεμαλιάσω. Πάρτε από πάνω μου, ρε! Θα ψαλίσω! Θα σε ξεμαλιάσω. Αγαπημένοι μου φίλοι, καλώς σας βρήκα. Τι έγινε, ρε μεγάλε? Άρα χασγούσα στη φυλακή. Και αναρωτιόμουν από πού πήρε ο γιος.